Γιαμπουράς Collections προσφέρει εξαιρετικές συλλογές φτιαγμένες με πάθος και ακρίβεια. Οι προσεγμένες συλλογές της εταιρείας διαθέτουν έναν συνδυασμό διαχρονικών, κλασικών και σύγχρονων σχεδίων, διασφαλίζοντας ότι υπάρχει κάτι ξεχωριστό για κάθε περίσταση. Μοναδικά χειροποίητα κοσμήματα φτιαγμένα από σμάλτο, τιτάνιο και πολύτιμους λίθους. Είτε ψάχνετε για το τέλειο δαχτυλίδι αραβώνων, ένα εκθαμβωτικό κολλιέ, κομψά σκουλαρίκια ή ένα σύγχρονο δώρο, η μεγάλη γκάμα της Γιαμπουράς Collections καλύπτει κάθε σας ανάγκη.